Καλό θάνατο σου ευχόμαστε, δε σου αξίζει τίποτα τα χαιρετίσματά μου στην Ασία, στην Αφρική και στην Αυστραλία. Τα φιλιά μου επίσης στον Άρη, στη Σελήνη και στον Κρόνο. Τσάμπα πρόγραμμα κάνει για το καλοκαίρι, Ρινόκερε, αφού θα είσαι με το Λευτέρι. Είμαι το Χαϊάτε σε λίγο καιρό, αναγκαστική δίαιτα δηλαδή, και σκίσιμο στο κόλλο κάθε μέρα. Αλλά αυτό σου αρέσει, το ξέρουνε. Ρίψε πίσω γλέντι, το μόνο θα σου λείψουν τα 10. Χροναδρομός κυλοκόπρε του κέρατα, παράσε το τρόπι της καβαλάς. Η συντάξη του πάπου ποτέ πέφτει να πας κουρέα. Βρούζει του μπανό, κοτεύει στη μασχάλη. Αν τη μου χέσικο, κίνημα ορμά μου σχαφόρτον έρεξε. Καλησπέρα φιλαράκια μου, σήμερα θα απολαύσουμε κορδόνια από αθλητικά παπούτσια, μετρημένο κασέρι από πάνω και ένα κρέας που μου έδωσε ο Κρεόπολης. Μάλλον είναι κουφάρι από ιένα που χάσε τη ζωή της από διαμάχη, που είχε ένα συγγενικό μου βυσσόνα. Θα λένε στο επόμενο βίντεο, φωτονεμούς χαρίτσε. Καλό θάνατο σου ευχόμαστε, δε σου αξίζει τίποτα η φίλη του καναλιού. Είμαι το Χαϊάτε σε λίγο καιρό, αναγκαστική δίαιτα δηλαδή, και σκίσιμο στο κόλλο κάθε μέρα. Αλλά αυτό σου αρέσει, το ξέρουνε. Τρίπιε πίσω γλέντι, το μόνο θα σου λείψουν τα 10. Είμαι το Χαϊάτε σε λίγο καιρό, αναγκαστική δίαιτα δηλαδή, και σκίσιμο στο κόλλο κάθε μέρα. Αλλά αυτό σου αρέσει, το ξέρουμε. Τρίπιε πίσω γλέντι, το μόνο θα σου λείψουν τα 10. Φωνάδρομο σκυλοκόπε του κέρατα, παράσει το τρόπι της, θα παράσει η τάξη του πάπου ποτέ πέφτει να πας κουρέα. Από βίζη του πάνω κοτεύει στη μασχαλή. Αν τη μου χεσικό, κίνημα ορμά μου σχαρφόρτον έριξε. Καλησπέρα φιλαράκια μου, σήμερα θα απολαύσουμε κορδόνια από αθλητικά παπούτσια, μετρημένο κασέρι από πάνω και ένα κρέας που μου έδωσε ο Κρεόπολης. Μάλλον είναι κουφάρι από